5 άνθρωποι χάνουν κάθε μέρα τη ζωή τους στους δρόμους της χώρας μας, ενώ το κόστος των τροχαίων δυστυχημάτων ξεπερνάει τα 3 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Οι Έλληνες συγκοινωνιολόγοι έχουμε εδώ και δεκαετίες όχι μόνο αντιληφθεί το μέγεθος του προβλήματος, αλλά επεξεργαστεί και προτείνει πολιτικές και μέτρα για τη βελτίωση της οδικής ασφάλειας. Και πιστεύουμε ότι αν υιοθετήσουμε ορισμένες από τις συμβουλές που θα ακούσουμε, θα βοηθήσουμε σημαντικά στην προστασία της ανθρώπινης ζωής. Εικόνες από το μέλλον. Μακάρι να ήταν έτσι όλοι οι δρόμοι που συνδέουν πόλεις και χώρες. Μακάρι να ήταν κατασκευασμένοι όλοι οι δρόμοι με αυστηρές προδιαγραφές για την ασφάλεια και την άνεσή μας. Οι σύγχρονοι αυτοκινητόδρομοι είναι δρόμοι κλειστοί με διασταυρώσεις μόνο με ανισόπεδες διαβάσεις. Σχεδιασμένοι και κατασκευασμένοι με προδιαγραφές και σήμανση, άψογα μελετημένοι, καλύπτοντας πλήρως τις απαιτήσεις των σύγχρονων κυκλοφοριακών αναγκών. Δεν είναι όμως μόνο αυτό που βλέπουμε. Για τη λειτουργία του κάθε σύγχρονου αυτοκινητόδρομου, ένας ολόκληρος μηχανισμός ενεργοποιείται όλο το 24ωρο, προκειμένου οι μετακινήσεις μας να γίνονται με ασφάλεια. Μέσα στο οδόστρωμα είναι εγκατεστημένοι ηλεκτρονικοί αισθητήρες και έτσι πέρα από την οπτική παρατήρηση, οι ελεγκτές ενημερώνονται άμεσα για τυχόν βραδιπορίες ή ακινητοποιήσεις της κυκλοφορίας. Οι διαχειριστές της κυκλοφορίας παρακολουθούν συνεχώς και παρεμβαίνουν άμεσα από τα κέντρα ελέγχου, προειδοποιώντας μας και έτσι προστατεύοντάς μας με ειδικές σημάνσεις όταν υπάρχει κίνδυνος, είτε βοηθώντας μας όταν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Οι λειτουργίες αυτές υποστηρίζονται από έναν ολόκληρο μηχανισμό ανθρώπων και εξοπλισμού και έτσι είτε με τις συχνές περιπολίες, είτε με την άμεση προσέγγιση στον τόπο ενός γεγονότος, η τοποθέτηση κατάλληλης σήμανσης εξασφαλίζει τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια των οδηγών. Στους αυτοκινητόδρομους, όπως άλλωστε και σε όλους τους εθνικούς δρόμους, υπάρχει η λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Μια λωρίδα στη δεξιά άκρη του δρόμου, στην οποία δεν πρέπει να μπαίνουμε ποτέ, γιατί εκεί κινούνται τα ασθενοφόρα, τα αστυνομικά αυτοκίνητα, τα οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας και όσα άλλα οχήματα πρέπει να κινηθούν γρήγορα, αποφεύγοντας το μποτιλιάρισμα για να προσφέρουν βοήθεια. Κέντρο Αττικής Οδού, παρακαλώ. Καλή σας μέρα. Μάλιστα. Είσαστε δεξιά στη βοηθητική λωρίδα σε ασφαλή σημείο. Πολύ ωραία. Από τι έχει μείνει το όχημά σας? Έχουμε κινητοποιημένο όχημα στο Α48 στη Λέα, λίγο πριν το αεροδρόμιο από μηχανική βλάβη. Το P2 λαμβάνει το κέντρο. Λαμβάνει. P2 Α48, όχημα με βλάβη στη Λέα. Στους αυτοκινητόδρομους και στους λεγόμενους εθνικούς δρόμους γίνονται μόνο το 5% των τροχαίων δυστυχημάτων. 82 με 83% γίνονται μέσα στις πόλεις και τα υπόλοιπα σε επαρχιακούς δρόμους. Οι σύγχρονοι αυτοκινητόδρομοι προσφέρουν τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια. Τα πάντα είναι μελετημένα για τη μείωση της πιθανότητας τροχαίου δυστυχήματος.
Εμείς όμως από τη δική μας την πλευρά πρέπει να κάνουμε τα πάντα για τη μείωση των συνεπειών ενός τροχαίου δυστυχήματος. Η μείωση των τροχαίων δυστυχημάτων δεν είναι πάντα εύκολη γιατί εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Η μείωση των συνεπειών ενός τροχαίου δυστυχήματος όμως εξαρτάται αποκλειστικά από εμάς. Αν φορούσαμε όλες τις ζώνες ασφαλείας, θα είχαμε 22% λιγότερους νεκρούς στα αυτοκίνητα. Αν φορούσαμε όλοι κράνος, θα είχαμε 6 φορές λιγότερους νεκρούς στις μοτοσικλέτες. Και οι τραυματίες θα ήταν 50% λιγότεροι. Στους αυτοκινητόδρομους, αλλά και σε όλους τους άλλους δρόμους, τα παιδιά πρέπει να είναι πάντα στο πίσω κάθισμα, δεμένα με τις ζώνες ασφαλείας τα πιο μεγάλα και τα πιο μικρά δεμένα στα ειδικά παιδικά καθισματάκια, τα οποία πρέπει να είναι στερεωμένα με τις προδιαγραφές που δίνει ο κάθε κατασκευαστής. Ποτέ, μα ποτέ στην αγκαλιά της μαμάς στο εμπρός κάθισμα. Το περίεργο είναι ότι πολλές μαμάδες, ενώ τρελαίνονται από την αγωνία τους και το φόβο τους όταν βλέπουν ότι το παιδί τους κινδυνεύει να πέσει από μία σκάλα, δεν τρομάζουν καθόλου όταν το αυτοκίνητο κινείται με 120 και 140 χιλιόμετρα την ώρα. Ίσως γιατί δεν ξέρουν, ενώ θα έπρεπε να ξέρουν, ότι ένα τρακάρισμα με 30 χιλιόμετρα την ώρα ισοδυναμεί με πτώση από το δεύτερο όροφο, ένα τρακάρισμα με 50 χιλιόμετρα την ώρα ισοδυναμεί με πτώση από τον πέμπτο όροφο και ένα τρακάρισμα με 100 χιλιόμετρα την ώρα ισοδυναμεί με πτώση από τον 12ο όροφο. Ναι, δώστε μου στο τηλέφωνο. Όταν οδηγούμε δεν πρέπει και δεν επιτρέπεται να μιλούμε στο κινητό τηλέφωνο. Όχι τόσο γιατί κρατούμε το τιμόνι μόνο με το ένα χέρι, όσο γιατί το μυαλό μας παρασύρεται από τη συζήτηση, ιδίως όταν έχουμε να πούμε κάτι σημαντικό, με αποτέλεσμα το αυτοκίνητο να πηγαίνει όπου θέλει εκείνο. Και τα αποτελέσματα τα βλέπουμε. Για την καλύτερη εξυπηρέτησή μας, αυτόματα συστήματα διέλευσης είναι εγκατεστημένα σε όλους σχεδόν τους σταθμούς διοδίων. Κατά τη διέλευσή μας, θα πρέπει να έχουμε απόσταση ασφαλείας τουλάχιστον 10 μέτρων και ταχύτητα όχι μεγαλύτερη από 20 χιλιόμετρα την ώρα. Αν όμως δεν ακολουθήσουμε τους κανόνες, θα γίνουμε σίγουρα μάρτυρες ατυχών καταστάσεων. Στους αυτοκινητοδρόμους, όπου οι περισσότεροι κινούμεθα με περίπου 120 χιλιόμετρα την ώρα, πρέπει να ξέρουμε ότι με την ταχύτητα αυτή καλύπτουμε 33 μέτρα σε κάθε δευτερόλεπτο. Που σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε μια απόσταση ασφαλείας από το προηγούμενο αυτοκίνητο, ώστε να μπορούμε να σταματήσουμε έγκαιρα αν τυχόν αυτός που προηγείται φρενάρει απότομα. Μεγαλύτερη απόσταση ασφαλείας από το προηγούμενο όχημα πρέπει να έχουμε όταν βρέχει, γιατί η ορατότητα περιορίζεται, ενώ η απόσταση φρεναρίσματος αυξάνεται. Το flash δείχνει απλώς την πρόθεσή μας να αλλάξουμε λωρίδα ή κατεύθυνση. Σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει «σταμάτα εσύ να περάσω εγώ». Στους αυτοκινητοδρόμους, όπως βεβαίως και σε όλους τους άλλους δρόμους, το μεγάλο πρόβλημα είναι η διαφορά της ταχύτητας. Επικίνδυνο είναι δηλαδή να οδηγούμε πολύ πιο γρήγορα από τους άλλους, αλλά το ίδιο επικίνδυνο είναι να οδηγούμε πολύ αργά και μάλιστα στην αριστερή λωρίδα. Ας δούμε κάποιες περιπτώσεις κακής οδήγησης και μη τήρησης των κανόνων του κώδικα οδικής κυκλοφορίας.
Εάν εδώ αναγνωρίζετε κάποιες από τις οδηγικές σας συνήθειες, είναι καλό να τις αλλάξετε αμέσως. Στους σύγχρονους αυτοκινητοδρόμους, η ύπαρξη σειράγκων είναι αναγκαία. Η οδήγηση όμως αυτές απαιτεί αυξημένη προσοχή από τους οδηγούς και πιστή τήρηση της σήμανσης, και αυτό γιατί η όποια προσέγγιση για παροχή βοήθειας είναι δυσκολότερη από αλλού, με αποτέλεσμα σοβαρότερες συνέπειες από ένα ατύχημα. Τα πιο χαμηλά όρια ταχύτητας είναι μέσα στις σύραγγες και μάλιστα σε αυτές που είναι σε καμπές του δρόμου. Όχι γιατί η στροφή είναι πολύ κλειστή και υπάρχει φόβος να βγούμε από την πορεία μας, αλλά γιατί δεν έχουμε ορατότητα. Αν λοιπόν υπάρχει ένα εμπόδιο εμπρός μας, αν για παράδειγμα έχει γίνει ένα τρακάρισμα, εμείς δεν θα προλάβουμε να φρενάρουμε και θα πέσουμε πάνω του. Για την προστασία των οδηγών που ακολουθούν, οι ελεγκτές κυκλοφορίας, όταν αντιληφθούν ένα τρακάρισμα ή κάτι που μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, μας ενημερώνουν αμέσως με τις φωτεινές επιγραφές που αναφέρουν τι έχει συμβεί, μειώνουν τα όρια στις πινακίδες μεταβλητού ορίου ταχύτητας και ταυτόχρονα ενεργοποιούν τα κόκκινα σήματα που μας απαγορεύουν να μπούμε στη λωρίδα που έχει πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι ελάχιστοι από εμάς έχουμε προσέξει τα πράσινα και κόκκινα σήματα που υπάρχουν πάνω από κάθε λωρίδα και ακόμα πιο λίγοι τα σέβονται. Στην περίπτωση που με το ατύχημα έχει προκληθεί φωτιά, πρέπει να σταματήσουμε αμέσως, να βάλουμε τα αλάρμ, να σβήσουμε τον κινητήρα, να αφήσουμε τα κλειδιά στην κλειδαριά και να ακολουθήσουμε τα σήματα που θα μας οδηγήσουν στην πλησιέστερη ασφαλή έξοδο. Οι σύγχρονοι αυτοκινητόδρομοι υπάρχουν στη χώρα μας για την εξυπηρέτηση και την ασφάλειά μας. Εμείς όμως πρέπει παντού και πάντοτε να φοράμε το κράνος μας, τις ζώνες ασφαλείας, να βάζουμε τα παιδιά μας στο πίσω κάθισμα δεμένα, να τηρούμε τα όρια ταχύτητας, να κρατάμε τις σωστές αποστάσεις και να προσαρμόζουμε την οδήγησή μας στις συνθήκες κυκλοφορίας, προσέχοντας τις σημάνσεις και ιδιαίτερα στις σύραγγες. Η Επιτροπή Οδικής Ασφάλειας του Υπουργείου Μεταφορών σας εύχεται καλές και ασφαλείς διαδρομές και σας παρακαλεί να προσέχετε πολύ στους δρόμους. Κυρίως να θυμόσαστε ότι ποτό και οδήγηση δεν πάνε ποτέ μαζί.